σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα κέικ που οι περισσότεροι θα το ξέρετε. 1, 2, 3, 4. Έτσι, είναι το γαλλικό κέικ, το οποίο έχει έρθει στην Ελλάδα και έχει κάνει πάταγο. Τσακώνονται και ορισμένοι ότι εγώ την έχω δείξει πρώτος, εγώ την έχω δείξει δεύτερος. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας αρέσει η συνταγή ή από που με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε, έτσι. Θα βάλουμε σε ένα μπολ 2 φλιτζάνια ζάχαρη. Πολύ συζητημένη που λέτε αυτή η συνταγή. Και καυγάδες. Εγώ την έχω κάνει πρώτος, εγώ την έχω κάνει δεύτερος, εγώ την έδειξα, τη θυμηθήκατε. Ρε παιδιά, για όνομα του Θεού, για όνομα του Θεού. Μια συνταγή δείχνετε, δεν δείχνετε τίποτα άλλο. Όπως δείχνω κι εγώ. Ένα κέικ κοινό είναι το γαλλικό κέικ. Λοιπόν, 2 κούπες ζάχαρη. Η ζάχαρη μου, εγώ την έχω μετρήσει, είναι ακριβώς 2 κούπες. Βλέπετε. 2 κούπες ζάχαρη. Θα βάλουμε 4 αυγά. Θα ανακατέψουμε. Δεν θέλει μίξερ, μπορεί να γίνει στο χέρι όπως το κάνω εγώ με έναν αυγοδάτη. Εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα γιαούρτι. Ωραία. Ένα φλιτζάνι βούτυρο ή μαργαρίνη. Έτσι, μία πλάκα είναι. 250 γραμμάρια για όσους θέλουν και σε γραμμάρια. 400 κάτι είναι η ζάχαρη, τα 4 αυγά και 450 γραμμάρια είναι το αλεύρι. Το γιαούρτι είναι 200 γραμμάρια για όσους θέλουν και σε γραμμάρια. Λοιπόν, ανακατεύω. Θα προσθέσουμε και 2 βανίλιες για να μυρίζει ωραία. Σε 3 σκούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα βάλω 2 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού baking powder. Θα ανακατέψω λιγάκι και όλο μέσα. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Θα βάλω και 100 γραμμάρια ή μισή κούπα τρουφίτσα και είναι έτοιμο το κέικ μας. Καθαρίζουμε λίγο τα τυχώματα από το μπολ για να είμαστε σίγουροι ότι έχουν ανακατευτεί όλα τα υλικά. Ωραία. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Έτσι θα ψήσουμε χαμηλά, δηλαδή στην τελευταία σκάρα κάτω. Πάμε να το βάλουμε. Τη φόρμα την έχω βουτυρώσει και της έχω βάλει και αλευράκι για να μην μας κολλήσει το κέικ. Ωραία.
Το αφήνουμε στην άκρη. Διορθώνουμε λιγάκι. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο. 160 βαθμούς αντιστάσεις, χαμηλά στο φούρνο μας στη σχάρα, περίπου για 1 ώρα. Έτσι. Μπορεί λίγο παραπάνω, 5 λεπτά λιγότερο, 5 λεπτά περισσότερο. Το κέικ μας είναι έτοιμο, έτσι. Θα μου το αφήσετε να κρυώσει. Εμένα μου πήρε 1 ώρα ακριβώς, έτσι, για να ψηθεί, για να υπάρχει αυτό το αποτέλεσμα. Το αφήνετε να κρυώσει και το ξεφορμάρετε. Κομμένο και στολισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!